Στην ActionAid δίνουμε στις νέες και τους νέους της Ελλάδας τα εφόδια και τις γνώσεις για να γίνουν υπεύθυνοι και ενεργοί πολίτες. Μέσα από τη συμμετοχή της στο Αλφαβητάρι Οικονομικών, η εκπαιδευτική κοινότητα μαθαίνει να αναγνωρίζει ευκαιρίες και κινδύνους, να χτίζει ανθεκτικά νοικοκυριά και οικογενειακούς προϋπολογισμούς, με απότερο σκοπό να εξαλείψουμε τις ανισότητες στην κοινωνία μας. Η φετινή θεματική της Παγκόσμιας Εβδομάδας Χρήματος αναδεικνύει τη σημασία της κριτικής σκέψης στις οικονομικές αποφάσεις σε έναν κόσμο που οι ψηφιακές πληροφορίες και οι κοινωνικές επιρροές επηρεάζουν την χρηματοοικονομική μας συμπεριφορά. Στην Alpha Bank, η χρηματοοικονομική εκπαίδευση αποτελεί βασικό πυλώνα της εταιρικής μας υπευθυνότητας. Γι' αυτό και υλοποιήσαμε στοχευμένες δράσεις για μαθητές και μαθήτριες. Στην Alpha Asset Management ενισχύουμε τη χρηματοοικονομική παιδεία, βοηθώντας τους νέους να διακρίνουν τις πραγματικές επενδυτικές ευκαιρίες από τα επικίνδυνα trends. Με αφορμή την Παγκόσμια Εβδομάδα Χρήματος, μέσα από πρωτοβουλίες ενισχύουμε την ενημέρωση και την υπεύθυνη επένδυση, ώστε κάθε οικονομική απόφαση να βασίζεται σε δεδομένα και όχι σε παρορμήσεις.